Σήμερα θα παίξουμε Roblox. Πάμε να παίξουμε το skin μου. Πείτε. Σήμερα θέλω να σας δείξω ότι έχω στο Labyrinth. Όποιος θέλει trade server. Δεν έχω κλειστό βέβαια, δεν μπήκε και κάποιος δεν που δεν το περιμένω. Έχω κάτι εδώ πέρα που είναι digital για το ritual. Los gatitos και los τρελούς κάντι. Δεν θέλω που έχω και άλλο βερίνο, έχω πιλότη και πιλετέρα, έχω βέβαια πολύ καλά. Α, καλά. Έχω isok. Έχω isok, έχω τις κλειδέρα όλα να με έχω τρωσίτο και τρέιντελος και σαντίες. Όποιος θέλει trade in my server. Να βάλω κάτι καινούριο στο trader. Πες μου ότι το πούλησα. Να, τσιντσίνι. Ρε. Τρεσίνα έχω. Τα έχω, να τα έχω. Τέλος πάντων. Το index μαγιστικό τρέμπρεντ έχω index. Έχει κάποιος ριμπρό aquatic brand que no trasladona a los primos que no hablan de hablar con el don. Το ήτρα για το base ρε. Strawberry. Το καλύτερο μου brand bro. Πρακτικά ο brand μου είναι καλύτερο από τους τέτοιους. Το σπαγκέτις. Το σπαγκέτις βάζει 70 μίλια. Όλος κασαντίγες μου βάζει 76. Οπότε είναι πρακτικά καλός. Οπ! Γιατί έχω 3 spin. Έλα ρε, κοιτάτε ρε. Ένα 6-7. Τι λέω τέλος μπορείς και το 6-7. Αυτά, bye. Αυτά. Αν και κάτι ακόμη. Αν θέλετε το χαρακτήρα να κάνει backflip γύρω σε αυτό το Adidas, πάω το χαλί και κάτι αυτό. Bye.